Ελάτε τώρα όμως, όπως είπαμε και στην αρχή, να δούμε πώς θα βάλουμε σε μία τάξη τα χρήματά μας. Ακόμη και αν δεν μας περισσεύουν, δεν βγάζουμε το μήνα. Υπάρχει τρόπος, όπως θα δείτε. Μας περιμένει στην Αθήνα ο κύριος Κωνσταντίνος Ποδότας, που είναι σύμβουλος προσωπικών οικονομικών και συγγραφέας. Καλησπέρα, κύριε Ποδότα. Καλησπέρα σας. Παρακολουθήσαμε τι είπαν και οι συμπολίτες μας στο βίντεο, οι συνάνθρωποι μας, ότι πρώτα απ' όλα βέβαια θέλουν υγεία για τη νέα χρονιά, αλλά και εργασία, να έχουν δουλειά, να δουλεύουν για να αμείβονται, για να μπορούμε έτσι όλοι να τα βγάλουμε πέρα και να είμαστε εντάξει στις υποχρεώσεις μας. Να σας ρωτήσουμε λοιπόν ποια είναι τα βασικά βήματα για να εξοικονομήσουμε χρήματα, ακόμη και αν τώρα μέσα στην κρίση σε πολύ δύσκολους καιρούς πραγματικά δεν μπορούμε να βγάλουμε το μήνα. Ναι. Όπως λέμε, μένει πολλής μήνας στο τέλος των χρημάτων και γι' αυτό το λόγο, για να γλιτώσουμε χρήματα, τα προσωπικά οικονομικά έχουν τρία βασικά βήματα. Το πρώτο βήμα είναι να καταγράψουμε τα έξοδα. Το δεύτερο βήμα είναι να κάνουμε βελτιωτικές κινήσεις και το τρίτο βήμα είναι να έχουμε έναν προϋπολογισμό. Εδώ που μας λέτε για τα έξοδα, υπάρχουν ακόμη οικογένειες στην Ελλάδα, νοικοκυριά, που δεν γνωρίζουν πόσο ξοδεύουν, απλά τους πνίγουν τα χρέη και δεν έχουν μια συνολική εικόνα, δηλαδή από τα έξοδα που οφείλουν τι. Μπορούμε να πούμε ότι αυτό είναι η πλειοψηφία, ότι δεν έχουν κάποιον έλεγχο των οικονομικών. Απλώς ό,τι είναι να αγοράσουν ή να ξοδέψουν, το ξοδεύουν, τους έρχονται λογαριασμοί και τρέχουν και κυνηγάνε να τους πληρώσουν χωρίς να τα έχουν βάλει σε μία τάξη. Γι' αυτό η καταγραφή των εξόδων είναι πάρα πολύ βασική. Γιατί αν δεν ξέρουμε πού πηγαίνει το κάθε ευρώ, δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε βελτιωτικές κινήσεις, ούτε να δούμε αυτά που συμβαίνει πάρα πολύ συχνά, να ξοδεύουμε. Να προσπαθούμε να εξοικονομήσουμε το 1 ευρώ ή τα 10 cents φθηνότερη βενζίνη, όταν από την άλλη πλευρά χάνουμε χιλιάρικα κάθε χρόνο σε κάποια πάγια έξοδα και που μπορούμε να αποφύγουμε σχετικά εύκολα. Αυτή η εικόνα υπάρχει ακόμη στα ελληνικά νοικοκυριά, εσείς τη βλέπετε? Σαφώς, ναι. Και είναι και η πλειοψηφία. Μάλιστα. Οπότε, αυτό που προτείνω στους τηλεθεατές είναι για 2 μήνες να καταγράψουν ό,τι ξοδεύουν, ακόμα και το πιο μικρό ή χαζό ποσό, ώστε έτσι μετά το πέρας των 2 μηνών να ξέρουν ακριβώς που πήγε το κάθε ευρώ τους και έτσι να μπορούν, συχνά βέβαια θα έχουμε εκπλήξεις, δηλαδή μας φεύγουν χρήματα από εκεί που δεν το περιμένουν ή μαζεύονται πάρα πολλά από μικροέξοδα καθημερινά τα οποία δεν υπολογίζουμε καν και έτσι μπορούμε να κάνουμε τις βελτιωτικές κινήσεις σε κάθε τομέα του νοικοκυριού, όπως θα δούμε παρακάτω. Μάλιστα, και επομένως αφού λοιπόν γίνει η καταγραφή, μετά από πού ξεκινάμε, πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τα οικονομικά μας? Από τα μεγάλα βάσανα που λέγανε και οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας. Θα δει κάθε οικογένεια και ο κάθε άνθρωπος που χάνει λεφτά χωρίς λόγο. Και με βάση τις προτεραιότητές του θα δει τι μπορεί να γλιτώσει πιο εύκολα και τι θα μπορούσε ίσως ενδεχομένως, γλιτώντας κάποια χρήματα από κάποια πλευρά που χάνει, χωρίς να το πολύ σκέφτεται, να τα αξιοποιήσει για να περάσει καλύτερα, για να έχει μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Σε σχέση με τα χρέη προς τις τράπεζες, που αυτή τη στιγμή έχουν πολλά ελληνικά νοικοκυριά, εκεί τι μπορούμε να κάνουμε για να πάμε αργότερα έτσι και σε πιο καθημερινά έξοδα? Ωραία. Λοιπόν, το πρώτο που πρέπει να κάνουμε, αν έχουμε χρέη, πρώτον, καταγράφουμε ποια είναι αυτά τα χρέη, γιατί ποσά είναι, ποιες είναι οι δόσεις και κυρίως τι επιτόκιο πληρώνουμε. Το δεύτερο που πρέπει να κάνουμε είναι βελτιωτικές κινήσεις ως προς αυτά. Δηλαδή, έχουμε πιστωτική κάρτα, πρέπει να κάνουμε κάποια μεταφορά του πιστωτικού υπολείπου με το μικρότερο δυνατό επιτόκιο ή να βρούμε δηλαδή να κάνουμε μεταφορά ψάχνοντας το καλύτερο και το μικρότερο επιτόκιο. Μάλιστα. Ακριβώς. Επίσης να κάνουμε και διαπραγμάτευση ή να βάλουμε παράδειγμα την εφορία και γενικότερα και η κοινωνία και οι εταιρείες, οι τράπεζες και κυρίως η εφορία είναι πολύ ανοιχτή αυτή την περίοδο στο να κάνουμε κάποια διευθέτηση, κάποιο διακανονισμό, δηλαδή να βάλουμε για παράδειγμα την εφορία μας σε κάποιες δόσεις. Ομοίως μπορούμε και με τις τράπεζες. Και το τρίτο και τελευταίο, αφού τα φτιάξουμε όλα όσο πιο συμφέροντα στο χαμηλότερο επιτόκιο που μπορούμε να τα έχουμε μαζεμένα για εμάς, αυτό που κάνουμε είναι ξεκινάμε να αποπληρώσουμε πρώτα αυτό με το υψηλότερο επιτόκιο, αυτό που μας κάνει περισσότερα λεφτά. Μάλιστα. Και μετά με τους λογαριασμούς της ΔΕΗ για το νερό, ξέρετε, υπάρχουν και οι λογαριασμοί των τηλεφώνων, του ίντερνετ, όσοι έχουν και οικογένειες με παιδιά. Εκεί μπορούμε να διορθώσουμε κάποια πράγματα. Σε όλους τους τομείς υπάρχουν περιθώρια διόρθωσης και κάθε νοικοκυριό έχει τουλάχιστον 100
με έως 500 ευρώ περιθώριο κάθε μήνα να εξοικονομήσει χρήματα, ακόμα και το μικρότερο. Πριν όμως πούμε συγκεκριμένα, θα δώσω 1-2 παραδείγματα με τρόπους που μπορούμε να γλιτώσουμε χρήματα σε αυτά, να πούμε λίγο και για τον προϋπολογισμό που πρέπει να κάνουμε και μετά θα πούμε για κάθε τομέα ξεχωριστά κάποιες συμβουλές. Πρέπει να έχουμε ένα προϋπολογισμό λοιπόν, να βάλουμε τα έξοδα, κάποια ας πούμε ετήσια έξοδα που έχουμε, παράδειγμα ενίκιο κάποιου εξοχικού, ή την εφορία ή κάποια ασφάλιστρα που πληρώνουμε 2 φορές το χρόνο ενδεχομένως, να τα επιμερίσουμε ανά μήνα. Ή τέλη κυκλοφορίας του αυτοκινήτου, σε όλα τα υπόλοιπα έξοδα. Κάποια έξοδα που συσσωρεύονται κάποιες περιόδους. Ακριβώς, ναι. Να τα επιμερίσουμε ανά μήνα, ώστε να ξέρουμε ακριβώς πόσα πρέπει να μας φεύγουν. Για παράδειγμα, ένα εξοχικό που πληρώνουμε 3.000 ενίκιο το χρόνο, να βάλουμε τα 250 ευρώ που είναι το μήνα που αντιστοιχούν. Έτσι θα έχουμε μια πιο καθαρή εικόνα των εξόδων στο έτος που μας φεύγουν. Γιατί μπορεί να είμαστε, για παράδειγμα, τσίμα-τσίμα κάθε μήνα και όταν έρθει η εφορία, η ασφάλεια ή τα σήματα ή κάποια άλλα πράγματα που πρέπει να πληρώσουμε, να βραχικυκλώνουμε. Λοιπόν, οπότε τα βάζουμε όλα ανά μήνα. Και λέμε ότι για ενίκιο, για παράδειγμα, διαθέτουμε τόσα κάθε μήνα. Για σούπερ μάρκετ διαθέτουμε τόσα. Για την ψυχαγωγία μας θα διαθέσουμε τόσα. Για κάποια άλλα πράγματα, αναλόγως, για δάνεια κλπ. Θα διαθέσουμε τόσα. Να έχουμε δηλαδή ένα budget ακριβές που θα λέμε τόσα χρήματα πηγαίνουν για αυτή την ανάγκη. Και έτσι λοιπόν μπορούμε να προχωρήσουμε τώρα σε βελτιωτικές κινήσεις για κάθε διαφορετική κατηγορία εξόδων που έχουμε στο σπίτι μας ως άτομα ή ως νοικοκυριό. Μου είπατε πριν για παράδειγμα για το ηλεκτρικό. Για τα κινητά, τους λογαριασμούς, ναι, το ίντερνετ. Ωραία. Λοιπόν, παράδειγμα, κινητά, τηλέφωνα, λογαριασμούς, ίντερνετ κλπ. Πρέπει να βλέπουμε, να τσεκάρουμε μία φορά το χρόνο ποιες είναι οι κλήσεις που κάνουμε, ο αριθμός κλπ. Και να ψάχνουμε για ένα πιο συμφέρον πακέτο που να καλύπτει τις ανάγκες μας. Με λιγότερα χρήματα, για παράδειγμα. Για το λογαριασμό του ηλεκτρικού, ένα παράδειγμα είναι να βάλουμε το νυχτερινό ρεύμα που μας δίνει σχεδόν τη μισή ή και παραπάνω πολλές φορές χρέωση για συγκεκριμένες ώρες το βράδυ ή το μεσημέρι. Οπότε μπορούμε σε αυτές τις ώρες να βάλουμε τα βαριά μηχανήματα που ξοδεύουν πάρα πολύ ηλεκτρικό, όπως το πλυντήριο, την κουζίνα, το σίδερο. Πω και πολύ σωστά. Επιπλέον για το ηλεκτρικό, ίσως πολλοί δεν γνωρίζουμε ότι το 40% της κατανάλωσης των περισσότερων ηλεκτρονικών συσκευών στο σπίτι μας εξοδεύεται κατά τη διάρκεια που δεν λειτουργούν, επειδή τα αφήνουμε στη πρίζα. Μπορούμε λοιπόν να τα βγάζουμε όλα από την πρίζα όταν δεν λειτουργούμε ή να αντικαταστήσουμε κάποιες λιχνίες, τις πιο συχνές, παράδειγμα της κουζίνας που χρησιμοποιούμε, με κάποιες που έχουν χαμηλότερη κατανάλωση. Από αυτήν δηλαδή την οικονομία μέσα στο σπίτι με τις ηλεκτρικές συσκευές και με τα τηλέφωνα, το πόσο μιλάμε, όλα αυτά δηλαδή μπορεί να εξοικονομηθούν χρήματα μέχρι και 500 ευρώ, όπως μας είπατε, το μήνα σε κάθε νοικοκυριό. 500 ευρώ όχι μόνο το μήνα, μας είπατε από 100 ευρώ έως 500. Ναι, υπάρχουν και άλλα πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Όπως για παράδειγμα αυτό που είπαμε για μετακινήσεις και με βενζίνη. Εδώ είναι ένα μεγάλο θέμα και φέτος και με το πετρέλαιο φέτος πολλά νοικοκυριά πραγματικά έχουν πρόβλημα και ψάχνουν να βρουν όλοι εναλλακτικούς τρόπους. Μπορούμε με τους συνήθεις τρόπους που συνεχίζουμε να οδηγούμε κλπ. Να μειώσουμε πάλι τα έξοδα της βενζίνης. Για παράδειγμα, η επιπλέον κατανάλωση βενζίνης προέρχεται κυρίως από το βάρος που έχει το αυτοκίνητο και την τριβή στο οδόστρωμα, οπότε μπορούμε να αφαιρέσουμε κάποια εργαλεία ή συσκευές ή οτιδήποτε έχουμε στο πορτμπαγκάζ που βαραίνει, να έχουμε πάντα καλοφουσκωμένα λάστιχα, από την αντίσταση του αέρα. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό κυρίως σε εθνικές οδούς. Στην εθνική οδό δεν οδηγούμε ποτέ με ανοιχτά παράθυρα, είναι μεγάλη αντίσταση. Καλύτερα είναι να βάζουμε το air condition. Καθώς επίσης και με τον τρόπο που οδηγούμε. Δηλαδή, να μην αλλάζουμε ταχύτητα σε πολύ ψηλές στροφές, στις 4.000 στροφές, να ακολουθούμε το manual του κατασκευαστή, που είναι συνήθως τα περισσότερα αυτοκίνητα γύρω στις 2,5. Επίσης, να μην έχουμε μεγάλες αυξομοιώσεις στην ταχύτητα, δηλαδή έντονη επιτάχυνση και απότομα φρεναρίσματα. Κύριε Ποδότα, και μέσα στο νοικοκυριό με τα έξοδα αυτά τα καθημερινά, το σούπερ μάρκετ, γιατί ακόμη αρκετά νοικοκυριά πετάνε πράγματα, δηλαδή καταναλώνουμε πολύ περισσότερα πολλές φορές από ό,τι χρειαζόμαστε. Ενώ βέβαια την ίδια ώρα κάποιοι συνάνθρωποι μας έχουν ανάγκη από αυτό το φαγητό, θα το δούμε σε λίγο πώς μπορούμε να τους βοηθήσουμε.
Πώς μπορούμε όμως να κάνουμε οικονομία μέσα στο σούπερ μάρκετ? Ωραία. Το σούπερ μάρκετ αυτή τη στιγμή είναι το νούμερο ένα έξοδος στα περισσότερα νοικοκυριά. Το βασικό που μπορούμε να κάνουμε για να αρχίσουμε είναι οπωσδήποτε πάντα να ψωνίζουμε με λίστα. Δηλαδή, να προγραμματίζουμε την εβδομάδα τι θα φάμε, τι θα χρειαστούμε και να πηγαίνουμε ακολουθώντας αυτή τη λίστα και να κάνουμε τις αγορές μας. Έτσι αποφεύγουμε κάποιες αυθόρμητες αγορές που ίσως δεν χρειαζόμαστε και επίσης αποφεύγουμε να ξεχνάμε και πράγματα που πρέπει να αγοράσουμε, αποτέλεσμα να ξαναπηγαίνουμε σε κάποιο κατάστημα ή στο σούπερ μάρκετ και να αγοράζουμε και επιπλέον πράγματα που ίσως δεν χρειαζόμαστε. Εσείς βλέπετε να υπάρχουν πλέον λίστες πράγματα... από τους Έλληνες καταναλωτές μέσα στα σούπερ μάρκετ, στις αγορές? Ναι, πιστεύω ότι πάνω από τους μισούς κάνουν λίστες, αλλά οι περισσότεροι σκέφτονται εκείνη τη στιγμή. Περνάνε από τα ράφια και λένε τι να κάνω αυτό, χρειάζομαι και αυτό, ίσως να κάνουμε και το άλλο, δηλαδή εκείνη τη στιγμή. Οπότε πρέπει και οι υπόλοιποι μισοί να χρησιμοποιήσουν κάποια λίστα και επίσης κάτι άλλο που προτείνω είναι, όπως είπατε, πολλά τρόφιμα χαλάνε. Για αυτά δηλαδή τα τρόφιμα που είναι μικρής διάρκειας όπως φρούτα, λαχανικά, να παίρνουμε μία μίνιμουμ ποσότητα βάσει του προγράμματος που έχουμε κάνει για την εβδομάδα. Για άλλα πάλι που κρατάνε πολύ περισσότερο, ιδίως άμα έχουμε κάποιον καταψύκτη κλπ., μπορούμε να κυνηγάμε τις προσφορές και να στοκάρουμε. Αυτό μακροπρόθεσμα κάνει μια σχετικά καλή διαφορά. Κύριε Πουδότα, και τα μικρά παιδιά κρατούν ακόμη κουμπαράδες, πολλά από αυτά. Εμείς μπορούμε να έχουμε κουμπαρά ακόμη και αν δεν μας περισσεύει τίποτα στο τέλος του μήνα? Αυτό που προτείνω, γιατί το αντικείμενό μου κυρίως είναι σαν δάσκαλος προσωπικών οικονομικών πώς να βοηθήσω τον κόσμο να γίνει κάποια στιγμή αυτό που λέω αυτοδημιούργητο συνταξιούχος, δηλαδή να έχει το εισόδημά του, να εργάζεται για αυτόν από ένα σημείο και μετά, να μην έχει ανάγκη δηλαδή τη σύνταξη που ίσως δεν έχει ή τη δουλειά που εξαρτάται από κάποιον άλλον. Μία από τις βασικές αρχές λοιπόν, που γράφω και στο βιβλίο μου, το «Γίνε πλούσιος μάθε πώς», που έχει γίνει και best seller, είναι οι 3 κουμπαράδες. Βασικό λοιπόν είναι η αποταμίευση να γίνεται και μάλιστα αν μπορεί ο κόσμος να την κάνει στην αρχή του κάθε μήνα. Γιατί όπως ξέρουμε, όσα χρήματα και να έχουμε, δηλαδή έχω γνωστούς που δηλαδή βγάζουν και πάρα πολύ περισσότερα, μπορούμε να βάζουμε ακόμη και €1 στην άκρη μέσα στον κουμπαρά, βοηθάει αυτό? Να πληρώνουμε, φυσικά να πληρώνουμε πρώτα τον εαυτό μας. Γιατί ακόμα, αν θυμάστε, ακόμα και πριν την κρίση, όταν πάρα πολλοί είχαν μεγαλύτερα εισοδήματα και αρκετοί ακόμα μεγαλύτερα, πάλι στο τέλος του μήνα δεν έμενε τίποτα. Δηλαδή, είναι αυτό που λέμε ο δεύτερος νόμος του Πάρκινσον. Τα έξοδα αυξάνονται για να καλύψουν τα έσοδα. Πάλι στο τέλος του μήνα, όσα και αν βγάζαμε, δεν έμεναν. Οπότε, μία λύση είναι αυτή. Όσα βγάζουμε, είτε πολλά είτε λίγα, δεν έχει σημασία. Να αποταμιεύουμε ένα ποσοστό. Εγώ προτείνω το 1/10. Αν θέλουμε, μπορούμε και χαμηλότερα. Ό,τι μπορούμε, δεν έχει σημασία, αρκεί να ξεκινήσουμε. Στην αρχή του μήνα να πληρώνουμε πρώτα τον εαυτό μας και μετά να ξοδεύουμε όλα τα υπόλοιπα. Γιατί αυτό το 1/10 ή άλλο ποσό είναι αυτό που σιγά σιγά μέσα σε 15 χρόνια με τη σωστή αξιοποίηση που θα δημιουργήσει το εισόδημα και την περιουσία που θα μας κάνει ευκατάστατους και θα μπορεί να μας ζει. Ό,τι και να γίνει στον κόσμο, στην κοινωνία, στη δουλειά, στην εταιρεία μας, στην επιχείρηση, στο κράτος κλπ. Κύριε Πουδότα, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Καλή χρονιά σας ευχόμαστε.